από τα μέσα ενημέρωσης απασχολούν τους συμμετέχοντες στο Παγκόσμιο Εργαστήριο του Προγράμματος Νέοι Δημοσιογράφοι για το Περιβάλλον που φιλοξενεί στην Κύπρο η ΣΑΕΜΕΠΑ. Η ημερία διοργανώθηκε στο αμφιθέατρο της ΣΥΤΑ, ενώ αντιπροσωπεία επισκέφθηκε τον Αντένα. Στην Κύπρο πραγματοποιείται από τις 25 μέχρι τις 29 Σεπτεμβρίου το Παγκόσμιο Εργαστήριο του Προγράμματος Νέοι Δημοσιογράφοι για το Περιβάλλον με συμμετοχή χωρών όπως η Γαλλία, η Πορτογαλία, η Νέα Ζηλανδία, το Μαυροβούνιο, η Ρουμανία, η Μάλτα, η Σερβία, η Πολωνία και η Κύπρος. Στην ημερίδα ενημέρωσης αναλύθηκε το θέμα των απορριμμάτων στην Κύπρο από την Αθηνά Παπαναστασίου του Τμήματος Περιβάλλοντος, καθώς και ομιλητές από τις εταιρείες Green Dot και Maglisco. Στη συνέχεια, οι Θέμης Θεμιστοκλέου, Κούλης Αρχατίτης και Τζον Ιωάννου ανέπτυξαν τη δημοσιογραφική παραγωγή, τη φωτογραφική απεικόνιση και τη δημιουργία μικρής ταινίας αντίστοιχα. Ακολούθησαν πρακτικές εφαρμογές, ενώ οι σύνεδροι επισκέφτηκαν και το κινητό περίπτερο της τηγανοκίνησης που βρισκόταν στο χώρο. Ομάδα συμμετεχόντων του προγράμματος επισκέφτηκε το απόγευμα τον Αντένα, όπου ξεναγήθηκε στις εγκαταστάσεις και έτυχε ενημέρωσης από την Διευθύντρια Ειδήσεων Έλλη Κοτζαμάνη. Το Διεθνές Πρόγραμμα Νέοι Δημοσιογράφοι για το Περιβάλλον διεξάγεται στην Κύπρο με τη σημαντική στήριξη και συμβολή του Υπουργείου Παιδείας και Πολιτισμού και ιδιαίτερα των Διευθύνσεων Μέσης και Τεχνικής Εκπαίδευσης και με χορηγό τη ΣΥΤΑ. Το πρόγραμμα συντονίζεται από το Ίδρυμα Περιβαλλοντικής Εκπαίδευσης και εφαρμόζεται σε πάνω από 40 χώρες. Εθνικός χειριστής όλων των προγραμμάτων του Ιδρύματος Περιβαλλοντικής Εκπαίδευσης για την Κύπρο είναι η ΣΑΕΜΕΠΑ. Η αθλητική ενημέρωση είναι μια προσφορά